Εντάξει, θα το πάρει στο κράστο και θα έρθετε κάτω στο λεωφόρο. Δηλαδή θα έκανε αυτό. Οπότε ποτέ σιγά τις μαλακίες σου. Μάθησες. Να βρω το ένα ή Ωραία, τι κάνεις? προς τα πού είναι η Φιλαδέλφια? Εκεί πέρα πρέπει να είναι. Ή εκεί είναι. Ή εκεί πάνω. Αυτό είναι το γαλάτσι, είναι το κοβούνι. Αυτή η εκκλησία ποια είναι εκεί? Ποια εκκλησία? Αυτή με τον Τρούλο. Ποιο τρούλο ρε? Έλα, εκεί είναι το ψηλό το κτίριο δίπλα. Βλέπεις. Α, ναι. Σαν εδώ. Στην Πατησίων. Έχει στην Πατησίων. Ψέλνει εκεί, η Πατήσια. Άρα η Φιλαδέλφια είναι εκεί πέρα που είναι τα φώτα. Έτσι, το μεγάλο το πράσινο. Γιατί δεν φαίνεται, πρέπει να είναι στην άσχη το πράσινο. Πρέπει να έχουμε κανένα drone. Κάτσε, πού είναι το γήπεδο?